Λένε πως κάθε νύχτα έχει μία ιστορία. Μία ιστορία που κρύβεται στις σκιές, στους ψιθύρους, στον φόβο. Και απόψε θα την ακούσουμε μαζί. Οι παρθένες φαντάσματα του ποταμού Χάν. Λένε πως αν βρεθείς στις όχθες του ποταμού Χάν λίγο πριν τα μεσάνυχτα και νιώσεις ξαφνικά ένα ρίγος να σου διαπερνά τη σπονδυλική στήλη, τότε ίσως να μην είσαι μόνος. Για αιώνες οι κορεάτες μιλούν για τις παρθένες φαντάσματα. Γυναίκες που πέθαναν νέες, ανήπαντρες, χωρίς να ζήσουν τον έρωτα, το γάμο ή τη μητρότητα. Πιστεύετε πως η ψυχή τους παγιδεύτηκε ανάμεσα στους κόσμους. Τις νύχτες, τυμμένες στα λευκά, με μακριά μαύρα μαλλιά, περπατούν σιωπηλά στις όχθες του ποταμού. Κάποιοι λένε πως τις είδαν να στέκονται ακίνητες. Άλλοι τις άκουσαν να κλαίνε και μερικοί δεν γύρισαν ποτέ για να τις περιγράψουν. Ο μύθος λέει πως αν τις κοιτάξεις στα μάτια μπορεί να σε τραβήξουν κοντά τους. Εκεί, στο σκοτεινό βάθος του ποταμού, όπου το νερό δεν είναι μόνο νερό. Εσύ θα τολμούσες να περπατήσεις εκεί μόνος τη νύχτα? Αν σου άρεσε αυτή η ανατρεχιστική ιστορία, κάνε follow για περισσότερες και πες μου στα σχόλια, θα πήγαινες εκεί ποτέ μόνος?